Θα ξαναβρεθούμε από την άλλη εβδομάδα. Γιατί, τι έγινε? Την Παρασκευή φεύγουμε. Εμείς οι δυο, πού πάμε? Ο Αλέκος λύσαξε να πάμε στη Σύρο. Στη Σύρο, θα πας κι εσύ? Ναι, γιατί? Όχι, ξέρω εγώ, τίποτα. Ξέρεις κάτι και δεν μου το λες. Όχι, μου ήρθε ξαφνικό. Λοιπόν, σημείωνε ότι θα κάνεις το τριήμερο. Μη μου βάλεις πολλά. Θα κάνεις καθημερινά τη γυμναστική σου για να μην χάσεις τη φόρμα σου. Θα εξασκηθείς στην κατακόρυφο. Δεν τα καταφέρνεις. Θα μάθεις απ' έξω τις ερωτογενείς σου ζώνες. Όλες. Κάνει. Επίσης θα τελειοποιήσεις το 69. Μόνος μου. Όλοι μόνοι μας τα μάθαμε, Μιχάλη. Νομίζεις μας βοήθησε μας κανείς? Κανείς. Πολλά δεν είναι για ένα τριήμερο. Είσαι φυγόπονος, Μιχάλη. Πρόσεξε το αυτό. Δεν πρόκειται να περάσει το τέλος εξετάσεις. Σε προειδοποιώ.